Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε εδώ, παρέα στην κουζίνα. Τι κάνετε, είστε καλά? Καλά θα είστε, γιατί εννοείται. Ναι, σας απαντήσουν από την κάμερα λίγο δύσκολο. Τι κάνεις εσύ? Ότι είναι καλά. Εσύ είσαι καλά? Τέλεια. Ωραία, θα μαγειρέψουμε. Βέβαια, θα μαγειρέψουμε ελαφριά, υγιεινά. Σου έχω πολύ ωραία ριζοσαλάτα με αρακά και μαντζουράνα. Και έχουμε και ένα πολύ ωραίο χοντρό μακαρόνι με βασιλικό και ντομάτα. Τέλεια. Εντάξει. Λοιπόν. Θες να πάμε να δούμε σιγά σιγά τα υλικά της πρώτης συνταγής. Ξεκίνα, Γιώργο. Δροσερή ριζοσαλάτα με πράσινα λαχανικά και ματζουράνα και ξεκινάς. Και θέλουμε 360 γραμμάρια ρύζι μπασμάτι. 6 κρεμμυδάκια φρέσκα. 200 γραμμάρια αρακά βρασμένο. 2 πράσινες πιπεριές. 2 καλοκυθάκια. Και επίσης χρειαζόμαστε 100 γραμμάρια Φιλαδέλφια Light. 7 με 8 κλαδάκια μαντζουράνας. Ελαιόλαδο, αλάτι. Και φρεσκοτριμένο πιπέρι. Τέλεια. Λοιπόν. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν λίγο γρήγορα έτσι ώστε να βράσουμε το ρύζι. Έχω μία μεγάλη κατσαρόλα στην οποία έχω βάλει λίγο αλάτι. Είναι πρωτότυπη και είναι και γρήγορη συνταγή αυτή. Και εύκολη, γιατί μου την εξήγησε, γι' αυτό σας τα λέω. Λοιπόν μπορείς να ρίξεις τη μεγάλη κατσαρόλα το ρύζι. Σιγά-σιγά. Τέλεια. Και θέλω την ώρα που το ρίχνεις να το ανακατέψεις λίγο με μία ξύλινη κουτάλα που έχω εκεί δίπλα. Ωραία. Σας γράφω στη συνταγή βρασμένο ορακά. Εγώ εδώ έχω κατεψυγμένο ορακά, τον οποίο όμως θα τον βράσουμε λίγο. Α. Που σημαίνει ότι το ρίχνουμε εδώ σε ένα μικρό κατσαρολάκι, επίσης με λίγο αλατισμένο νερό. Μπορούμε να, αυτόν... να πάρουμε και φρέσκο, έτσι. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, και πάμε τώρα να κάνουμε μια προετοιμασία για το τηγάνι, που είναι να ψιλοκόψουμε πιπεριές και κολοκυθάκια. Δεν το έχεις πολύ στο δυνατό το τηγάνι, τα έχω πλύνει πολύ καλά. Το τηγάνι όχι ακόμα, ωραία. Γιατί έχουμε λίγη ώρα ας πούμε, να κόψουμε λίγο τις πιπεριές. Ωραία καλοκαιρινή συνταγή είναι αυτή, Αλέξανδρε. Τις υπόλοιπες έφτιαξες και έχουμε ακόμα πολλές να κάνουμε, έτσι. Να. Θα έχουμε και πολύ ωραίες συνταγές με πέρκα, με σολομό, κάποια ωραία καλοκαιρινά γλυκά. Έχουμε γενικώς πολλά πράγματα να κάνουμε. Ψιλοκόβουμε λοιπόν τα κολοκυθάκια και στη συνέχεια θα κόψω τις πιπεριές. Δεν σε βάζω να κόψεις γιατί φαντάζομαι ότι θα περάσει αρκετή ώρα. Ναι. Αν και έχεις μάθει, θα φτάσουμε στο δελτίο το 12, άστο καλύτερα. Λοιπόν, συνεχίζουμε και κόβουμε κολοκυθάκια και στη συνέχεια τις πιπεριές μας. Και όσο εσύ κάνεις αυτά, δύο πράγματα έχω να σας πω. Για το ένα θα το πω σε εσάς, το άλλο θα το πω σε εσένα. Λοιπόν, σε εσάς έχω να πω ότι. Τι θα πεις εμένα? www.megatv.com. Κάθετος παρέα στην κουζίνα. Μπαίνετε εκεί και βλέπετε όλες μας τις συνταγές, τις εκπομπές ως τώρα, τα μυστικά, τις νοστιμιές που έχουμε φτιάξει. Όλα τα tips του Κωνσταντίνου του Ξένου, ακριβώς, τα οποία είναι όλα για δίαιτα, για σωστή διατροφή. Για υγιεινή διατροφή. Ακριβώς. Όλα αυτά λοιπόν τα βλέπετε στο site μας. Και αυτό που θέλω να σε ρωτήσω εσένα, Αλέξανδρε. Όσο κόβω εγώ τις πιπεριές. Εδώ και ώρα ήθελα και ξεχάστηκα. Για πες. Δεν έπρεπε να υπολογίσουμε εδώ, υπολογίσαμε πόσο νερό, πόσο ρύζι, δεν έχει μία αναλογία. Αυτό είναι 2,5 που... φλιτζάνια, είσαι... ένα φλιτζάνι, κάτι είσαι... τέτοιο δεν λένε. Μου κάνεις φοιτητής που φτιάχνει ρύζι. Ξέρεις, ένα φλιτζάνι, μαμά. Δεν είναι, δεν όχι, είναι ένα φλιτζάνι είναι... με 3,5 φλιτζάνι νερό, είναι 2,5. Ένα με 2,5 παίζει αναλόγως το τι ρύζι θα χρησιμοποιήσεις. Ναι. Εδώ είναι αυτό που λέμε το ρύζι το σουρωτό. Δηλαδή βάζουμε αρκετό νερό μέσα στην κατσαρόλα, το βάζουμε να βράσει και το δοκιμάζουμε. Μόλις είναι έτοιμο, το σουρώνουμε κατευθείαν. Και του βάζουμε κρύο νερό να κρυώσει, γιατί το θέλουμε για σαλάτα και θα είναι κρύο μετά. Άμα, οπότε γι' αυτό δεν χρειάζεται να υπολογίσουμε το πόσο νερό θέλουμε. Ακριβώς. Μάλιστα. Και το μπασμάτι να ξέρει ότι θέλει γύρω στα 8 με 10 λεπτά βράσιμο, αναλόγως την ποιότητά του. Ναι, έχει ακόμα, γιατί το δοκίμασταν λίγο σκληρό. Είναι σκληρό, ωραία. Το αφήσουμε λίγο ακόμα. Όσο εγώ ψιλοκόβω τις πιπεριές, αυτό θα βράζει. Οι πιπεριές, οι οποίες είπαμε ότι έχουν και ευεργετική δράση. Θυμάστε τη μασαλίδα. Όπω τα έχει μάθει, όλα απ' έξω. Κάτσε να σου βάλω το τηγάνι στο είναι. Αυτά βιταμίνες είναι. Έχουνε. Εσένα αρέσει να σοτάρεις, έτσι δεν είναι? Ναι. Πάρε λοιπόν λίγο ελαιόλαδο, σου κόβω εγώ την πιπεριά. Ζήτω. Καλά με αρακάκι, πιπεριά και κολοκυθάκι λοιπόν, έχουν ντυθεί και αντίστοιχα ακριβώς, σήμερα. Δεν θέλω βλέπεις. Πολύ, ναι, επειδή είναι η σαλάτα, φτάνει. Εντάξει. Αυτό, 2 κουταλιές θα ζεσταθούν και θέλω να προσθέσεις μέσα το κολοκυθάκι σιγά σιγά. Okay. Θα το σοτάρεις και αυτό τι θα κάνει, θα αρχίσει να μαλακώνει, αλλά θα μείνει λίγο al dente αυτό που λέμε στο δόντι. Ναι. Γιατί θα είναι μέσα στη σαλάτα. Θα είναι, γι' αυτό το έχω ψιλοκόψει κιόλα. Θα είναι ζωντανό που λέμε. Μπορείς να το ρίξεις το κολοκυθάκι, πρέπει να έχει ζεσταθεί το ελαιόλαδο. Ναι. Και στη συνέχεια μετά θα κάνουμε και τις πιπεριές. Όσο κάνεις τις πιπεριές, νομίζω ότι αυτά τα 4 λεπτά, 5 που έχουν περάσει, είναι ότι πρέπει για τον αρακά μας. Να βγάλω λίγο εγώ να τον δοκιμάσω. Μαγείρεψες τίποτα άλλο στο σπίτι? Φτιάχνω πραγματάκια. Αυτό είναι έτοιμο. Λοιπόν, τώρα θα το σουρώσω. Σαλατούλες έφτιαξα πολλές. Ναι, τις πήρα όλες. Ό,τι έχουμε κάνει από την πρώτη εκπομπή, τις έχω πάρει. Λοιπόν, εδώ θα ρίξουμε τώρα, θα ρίξουμε κρύο νερό από πάνω, έτσι ώστε να διατηρήσει το χρώμα, να κρυώσει ο ρακάς, να σταματήσει ο βρασμός και να το βάλω μέσα εδώ στον μπολ. Το θυμάσαι αυτό που είχαμε πει, ότι ρίχνουμε κρύο νερό στον ρακά για να διατηρηθεί το χρώμα, και νομίζω το είχαμε και για τα φασολάκια, θυμάμαι καλά. Ακριβώς. Μπράβο.
Έλα να δεις, το στραγγίζω καλά και στη συνέχεια θα το βάλω μέσα σε αυτό το μεγάλο μπολ εδώ, mm-hmm. όπου θα μπει μετά και το κρύο μας το ρύζι. Τέλεια. Το αφήνουμε εδώ, γιατί εδώ στο ίδιο σουρωτήρι θα σουρώσουμε το ρύζι μας. Πώς θα πας για να σε δω? Μια χαρά. Πώς σου φαίνεται? Ωραίο. Καλό. Mm-hmm. Λοιπόν, έλα να δεις τι θα κάνουμε. Το κολοκυθάκι, το κολοκυθάκι είναι έτοιμο. Δώσε μου την κουτάλα. Έλα. Τώρα εδώ χρειάζομαι πραγματικά τη βοήθειά σου. Έλα, λέγε. Θέλω να πάρεις αυτό το μπολ το γαλάζιο. Ναι. Και θέλω να βάλεις μέσα 2 κουταλιές ελαιόλαδο. Ναι. Όσο βάζεις εσύ αυτό, εγώ θα πάρω εδώ τις πιπεριές μου. Κάνε λίγο άκρη. Για ένα λεπτό. Χοπ. Α, και αυτές το τηγάνι. Και αυτές το τηγάνι για πολύ λίγο. Εσύ λοιπόν τι έβαλες εδώ, είπαμε? 2 κουταλιές ελαιόλαδο. 2 κουταλιές ελαιόλαδο. Έλα να δεις τι άλλο θα βάλω. Και άλλο. Θα βάλω 2 κουταλιές ή αντίστοιχα μια μεγάλη κουτάλα που έχω εδώ. Λίγο το νερό αυτό εδώ το ζεστό. Ναι. Βλέπεις. Εδώ. Τσακ. Και θα μου βάλεις εδώ το Φιλαδέλφια το light. Ναι. Το μισό πακέτο. 100 γραμμάρια. Ναι. Έτσι. Θα το ανακατέψεις καλά. Αυτό το λίγο ζεστό νερό από το ρύζι θα το βοηθήσει να λιώσει και θα κάνει μια ωραία κρέμα, την οποία θα τη ρίξουμε πάνω από τη ριζοσαλάτα μας. Η πιπεριά δεν είναι σαν το κολοκυθάκι που θέλει πάρα πολύ ψήσιμο. Θέλει πολύ λιγότερο, εντάξει. Ναι. Θα πάρω τις πετσέτες για να σουρώσουμε και το ρύζι μας. Το έχεις? Ναι, έβαλα. Μπράβο. Νομίζω όσο χρειαζόταν. Πίσω από το λάδι έχεις ένα σύρμα. Πίσω από το λάδι έχεις ένα σύρμα. Ναι. Εκεί και αρχίζει και ανακατεύει. Αυτό που σου αρέσει πάρα πολύ να κάνει. Το ξέρει ότι δεν μ' αρέσει και με παιδεύει, αλλά παρόλα αυτά. Γιατί το αποτέλεσμα τώρα είναι εντυπωσιακό. Εδώ όμω τώρα τι γίνεται, επειδή έβαλα λίγο το ζεστό νερό και ήταν τι ωραία που ναι, λιώνει αμέσως. Λοιπόν, βάζουμε και τι περιέ εδώ μαζί με τα κολοκυθάκια και τα αφήνουμε λίγο να κρυώσουν, εντάξει. Πάει και αυτό. Κλείνουμε και αυτό το μάτι. Τελειώσαμε. Λοιπόν, σουρώνουμε το ρύζι μα. Βάζω και λίγο νεράκι στην κατσαρόλα να φύγει παντού. Ωραία. Και αυτή την κατσαρόλα όπως είναι την ξαναβάζω στο μάτι. Κοίτα, εδώ. Ωραία. Και πολύ γρήγορα θα έρθω να ψιλοκόψω τα κρεμμυδάκια. Για δες πώς έχει γίνει, μήπως ήθελες να είναι όχι, και άλλο πηχτή. Είναι τέλεια, είναι τέλεια. Ωραία. Λοιπόν, τελείωσες εκεί mm-hmm. και μου βάζεις λίγο ελαιόλαδο στην κατσαρόλα η οποία σούρωσα το ρύζι. Στην κατσαρόλα. Ναι. Okay. Πόσο? 1-2 κουταλιές. Εντάξει. Και παίρνεις την κουτάλα την ξύλινη ναι. και θα σου βάλω πολύ γρήγορα όπως βλέπεις ψιλοκόβω τα κρεμμύδια μου. Ίσα ίσα να τα τσιγαρίσεις λίγο μέσα στην κατσαρόλα. Θα στα βάλω κατευθείαν. Και μετά εγώ θα συνεχίσω να ρίξω κρύο νερό στο ρύζι μου έτσι ώστε να κρυώσει. Το έχεις? Ναι. Είσαι αρχηγός. Τέλεια. Λοιπόν, εδώ ρίχνουμε λοιπόν κρύο νερό στο ρύζι. Ανακατεύουμε καλά. Το αφήνουμε λοιπόν τώρα εδώ να κρυώσει. Αυτά τα τσιγαρίζουμε και θα τα ρίξουμε και αυτά μαζί με τα υπόλοιπα υλικά μας μέσα στο μεγάλο μπολ. Αρακάς, κολοκύθι, πιπεριά. Λοιπόν, είναι έτοιμα. Άμα θέλεις να σε βοηθήσω να τα ρίξουμε. Ωραία. Εδώ. Ρίξε και τα κρεμμύδια μέσα. Τις βοηθεί εδώ. Βέβαια. Τέλεια. Αυτά τώρα κανονικά τα αφήνουμε λίγο να κρυώσουν. Πάρε ναι. το κουτάλι από εδώ. Το ρύζι μας όπως βλέπεις έχει στραγγίξει καλά. Πάμε να το ρίξουμε και αυτό μέσα. Ζήτω. Και τώρα παίρνεις 2 κουτάλια και ανακατεύεις πάρα πολύ καλά. Okay. Και την ώρα που ανακατεύεις εσύ, εγώ σου ρίχνω μέσα λίγο αλάτι και φρεσκοτημένο πιπέρι. Αχ, τι ωραία που γίνεται. Αυτό είναι που λέει μια ριζοσαλάτα με πράσινα λαχανικά. Σου βάλω και λίγο από τα πολύχρωμα πιπέρια μου που μου αρέσουν πολύ. Πώς μου φαίνεται, ωραία, είναι. Πάρα πολύ ωραία μου φαίνεται. Λοιπόν, και όσο ανακατεύεις εσύ, αυτή θα τη σερβίρεις με αυτή εδώ την κουτάλα σε ένα πιάτο. Ναι. Θα βάλουμε από πάνω λίγη από την ωραία ματζουράνα που έχω εδώ. Κάτσε να τη φέρω πιο κοντά. Μερικά κλαδάκια ματζουράνας. Εδώ. Αυτά μπορούμε να τα πλύνουμε λίγο και να τα στεγνώσουμε έτσι. Λοιπόν, έλα να αλλάξει το σερβίρισμα, γιατί εσύ είσαι καλλιτέχνης. Η σάλτσα σου την έχει φτιάξει πάρα πολύ ωραία, δεν είναι καθόλου νερούλα. Αν θέλαμε να την κάνουμε λίγο πιο παιχτή, θα βάζουμε ακόμα λίγο, αλλά μην είσαι εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, σε ένα πιάτο, λοιπόν, καταρχήν μπορεί να το σερβίρεις έτσι, εντάξει, σαν ριζοσαλάτα, σε ένα ωραίο μπολ. Και μπορείς επίσης να βάλεις και άλλα πράσινα λαχανικά. Μπορεί να θες να βάλεις λίγο μπρόκολο, μπορεί να θες να βάλεις
Οτιδήποτε, λίγο πράσο, ό,τι σ' αρέσει. Okay. Εδώ. Βάζουμε με ένα κουτάλι, λίγη από την ωραία κρέμα που έχει φτιάξει. Ορίστε. Βάλε από πάνω έτσι. Τι καλλιτέχνη είσαι. Εσύ είσαι ο καλλιτέχνη τη κουζίνα. Για να σε δω. Ωραία, με την κρέμα τη Little Light. Ωραία. Και μερικά κλαδάκια ωραία φρέσκια ματζουράνα από πάνω. Τέλεια! Ωραία, δεν είναι. Πολύ μου άρεσε αυτή η συνταγή. Λοιπόν, βάλουμε εδώ. Και μετά ακολουθεί ένα πάρα πολύ ωραίο, εύκολο, χοντρό μακαρόνι με ντομάτα και φρέσκο βασιλικό. Θες να τη δοκιμάσεις? Ναι. Στο διάλειμμα. Περίμενε.